Λοιπόν, μαζί μας ο Πάνος Δημάκης. Μετά από 11 μήνες από τη μεταμόσχευση που κάναμε, είχε υποβληθεί στο παρελθόν σε μια προηγούμενη μεταμόσχευση μαλλιών, η οποία και ο ίδιος δεν ήταν ιδιαίτερα ικανοποιημένος, γιατί λίγο το σχήμα του hairline, λίγο το ότι είχε παραμείνει μια μεγάλη αρέωση, η οποία με τα χρόνια είχε προχωρήσει. Όπως θα δείτε και εδώ πέρα, με βρεγμένο μαλλί φαίνεται ακόμα καλύτερα το τριγωνικό hairline, το οποίο κρυβόταν λιγάκι με την κατεύθυνση που είχαν τα μαλλιά, αλλά δεν ήταν αυτό το οποίο ήθελε. Ο Πάνος ήθελε σε κάθε περίπτωση να μπορεί να έχει και μια ελευθερία στο χτένισμά του και να μην αναγκάζεται να τα κάνει τα μαλλιά συνέχεια από τη μια για να δείχνει κάλυψη. Βάλαμε λοιπόν 2.500 τρικοθυλάκια, 2.600. Θέλω να δείτε λιγάκι εδώ πέρα. Του κατέβασα το hairline, του άλλαξε το σχήμα του hairline σε ένα φυσικό σχήμα το οποίο να ταιριάζει και να πλαισιώνει σωστά το πρόσωπο. Και κάναμε και μια πύκνωση σε όλη την περιοχή μέσα. Καθότι είναι ένας celebrity, θα τον χτενίσω κατευθείαν με τη χρυσή χτένα την οποία έχει αποφασίσει ότι θα προτιμήσει. Πάμε να δούμε τι καταφέραμε. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Να τραβήξω τώρα, πονάει. Έχει κολλήσει η χτένα, κολλάει η χτένα. Έχεις βάλει κάτι σε λέει, έχεις βάλει, τι έχεις βάλει. Λακ. Κάτι έχει, ναι. Κάτι του έχουν Ήμουν βάλει. στο γύρισμα. Ήταν στο γύρισμα νωρίτερα. Λοιπόν, πάμε να σε γυρίσω και λιγάκι πίσω, να δει και ο κόσμος την... Εδώ πέρα. Όλα αυτά εδώ πέρα είναι καινούρια μαλλιά. Σχεδόν όλα, έτσι. Ένα πολύ μεγάλο ποσοστό, προφανώς. Καμία σχέση με πριν. Πολύ πιο... Είσαι και να τα βρέξεις τώρα, έτσι. Ναι, δεν κανένα πρόβλημα. Καλοκαίρι είναι ακόμα. Ό,τι κάνουμε την επέμβαση, Δεκέμβριο, Ναι. 26 Δεκεμβρίου, Ιανουάριο ας πούμε, είμαστε ακριβώς στους 9 μήνες. Επειδή η περιοχή είναι επαναχειρουργημένη, γνωρίζω ότι έχει ακόμα αρκετά... Κάτσε γιατί σε έχω γεμίσει. Λοιπόν, έχει ακόμα αρκετά να δώσει. Δυστυχώς είναι φρεσκοκουρεμένος με κοντό μαλλί, θα χρειαζόταν λίγο πιο μακρύ μαλάκι για να δείξει το αποτέλεσμα. Θέλω να δείτε ακριβώς αυτό το hairline μας και το πώς έχει αλλάξει. Έλα να τον δείξει λιγάκι από εδώ πέρα να δείξουμε λίγο πόσο έχει βελτιωθεί το κομμάτι του σχήματος του hairline και πόσο ωραία πλαισιώνει το πρόσωπο σε σχέση με το προηγούμενο που ήταν τρίγωνο και θεωρώ ότι τον αγρίευε και τον αδικούσε. Σε έκανε να δείχνεις και στη τηλεόραση λίγο πιο άγριος, ενώ τώρα δείχνεις... Καλό είναι αυτό. Ναι, όχι. Πρέπει να ψαρώνουμε. Όχι. Το καλό είναι όταν δείχνεις πιο γλυκός και μπαπ μετά εκεί που τον περιμένει την τρώει. Γιατί αν δείχνεις άγριος, ο άλλος είναι λίγο προετοιμασμένος. Ενώ τώρα που λέει εντάξει, μωρέ, γλυκός άνθρωπος είναι αυτός, χραπ. Την τρώει μετά και δεν ξέρει από πού του ήρθε. Τους μπερδεύει και το χαμόγελο όμως. Τους μπερδεύει και το χαμόγελο, τους μπερδεύει και το ωραίο το μαλλί. Πες μου κάτι, τώρα πάμε τώρα να αφήσουμε τις σαχλαμάρες που λέει ο γιατρός και πάμε να μας πεις τη δική σου εμπειρία. Εσύ τώρα που το βλέπεις το μαλλί καθημερινά και το ζεις. Όταν είχες έρθει ήσουνα κάπως ντεμή. Δηλαδή είναι εντάξει, δεν ήσουν απολυπισμένος ότι αυτό που θα σου κάνω θα αλλάξει πραγματικά. Θα δεις καμία ιδιαίτερη διαφορά. Σίγουρα πιστεύω ότι θα υπάρχει διαφορά μεγάλη. Απλά εντάξει, η αλήθεια είναι ότι έχοντας περάσει πολλά χρόνια από την προηγούμενη επέμβαση, ήθελα να δω, ας πούμε, ξέρεις, δεν ήξερα τι να περιμένω τόσο πάντων. Αλλά σίγουρα ήμουν σίγουρος ότι θα είναι πολύ καλύτερα τα πράγματα από ό,τι το άφησα. Η αλήθεια είναι ότι μετά το πεντάμινο άρχισε να δείχνει, στο εξάμηνο, στο εφτάμηνο, άρχισε να δείχνει ακόμα και στο οχτάμινο σχεδόν. Δηλαδή η αλλαγή από τους 8 σε 9 μήνες με εξέπληξε πάρα πολύ, θα σου έλεγα. Και ήταν και Αύγουστος κιόλας που περίμενα ότι δεν ξέρω, ίσως με την ταλαιπωρία και όλες του μαλλιού. Πιθανόν θα σε δω και το Γενάρη, αν έχεις χρόνο, που θα έχουμε κλείσει έτος και θα δεις ότι θα έχεις ακόμα πιο πολλά από τώρα. Εντάξει, γιατί σε περιστατικά που έχουν ξαναχειρουργηθεί είναι πιο αργή η ανάπτυξη των μαλλιών. Γιατί υπάρχει ουλή από κάτω, υπάρχουν κάποιοι τραυματισμοί που είναι μοιραίοι. Αυτό που εννοούσα εγώ θυμάμαι ότι όταν σου έλεγα άκου, θα αλλάξουμε το hairline, θα το κάνουμε έτσι, ότι ήσουν εντάξει, ξέρεις, δεν νομίζω, καλό είναι το hairline κτλ. Και ότι εγώ επέμεινα, σου λέω, άσε να στο φτιάξω. Το τρίγωνο hairline δεν είναι φυσικό και ήσουν αντεμή. Το κατεβάσαμε κιόλας. Ναι, το κατεβάσαμε. Ας πούμε, δεν το είχα σκεφτεί ότι το κατεβάζαμε και τελικά μου αρέσει, ας πούμε. Δεν είχα δίκιο ότι τώρα το πρόσωπο είναι πιο ζυγισμένο. Αυτό ακριβώς. Ναι, αλλάζει εντελώς τη δομή του προσώπου, αλλά όχι του προσώπου, γιατί δεν αλλάζει εννοείται, αλλά τουλάχιστον αναδεικνύει τέλος πάντων αυτό που είχε χαθεί, γιατί κάποτε εκεί ήταν. Σωστά. Σημείο. Σχόλια.
Πάρα πολύ καλά σχόλια. Δηλαδή και ειδικά κόσμος που με βλέπει τώρα μετά τις διακοπές. Το καταλαβαίνει κανεί. Ή Θα σου σου λένε γενικά πω. ότι ρε, εσύ τι έκανε, κάτι άλλο. Κάτι έκανες, επειδή όμως εγώ και τις δύο φορές που έκανα δεν είχε φτάσει στο προχώρητο. Ίσως λίγο το έκρυβα. Οπότε ποτέ ο κόσμος δεν κατάλαβε ότι από το Α πήγαμε στην κατάσταση Β που είναι εντελώς διαφορετική. Δηλαδή δεν εμφανίστηκα από καραφλός Με να έχω μαλλιά. μαλλί. Πολλοί κόσμος δεν το καταλάβαινε. Όμως αυτοί που με βλέπουν πιο συχνά, εκεί ναι. Δηλαδή τώρα ας πούμε, γύρισα στις διάφορες δουλειές μου, ο κόσμος που είχα με δει από μέσα Ιούλη, κάτι έχεις κάνει. Ομόρφινε, Ναι. αδυνάτησε. Μέχρι και εγώ του είπα. Του λέω, τον βλέπω και του λέω αδυνάτησε. Μου λέει όχι, μα αδυνάτησα, πήρα και κάνα 2 κιλά. Πολύ Κοίτα, χαίρομαι που για σε μένα είναι βλέπω. πολύ απελευθερωτικό το ότι τα τελευταία 2 χρόνια έχω αρχίσει να βάζω διάφορα προϊόντα, τα οποία καλά κάνουν τη δουλειά τους εννοείται. Μια χαρά. Αλλά η αλήθεια είναι ότι ξέρεις, όταν Και εγώ τα σκέφτεσαι έβαζα ότι- παλιότερα. Ναι, όταν δεν χρειάζεται να το βάλεις, αυτό είναι πολύ απελευθερωτικό γιατί λες ότι οκ, να το βάλω όταν θα χρειαστεί να καλύψω κάτι συγκεκριμένο. Αλλά όχι να είναι η καθημερινότητά σου σε ένα σημείο. Δηλαδή χαίρομαι τώρα που δεν χρειάζεται, λούζομαι και βγαίνω και δεν βάζω απολύτως τίποτα. Και δεν κοιτάς που να βλέπει που μπορεί γαμό το εδώ πέρα έχει ένα κενό. Είσαι κομπλέ. Άρα, άγγιζε τον κόπο. Άξιζε. Πάρε τη χρυσή σου χτένα. Πολύ ωραία. Α, είναι βαριά. Είναι, παιδί μου, μασίφ χρυσάφι. Η δικιά σου ειδικά είναι μασίφ χρυσό 18 καράτια. Γιατί 24 είναι πολύ Ναι, ευελίγιστη, όπως εννοείται, ξέρεις. εννοείται. Τέλεια. 18 κρατάει ακόμα και τη σταθερότητά της και τη δομή. Οπότε βλέπεις, επειδή ακριβώς κολλάει. Κοιτάξτε εδώ πέρα, κόλλαγε πριν η χτένα. Δεν θα μπορούσε να είναι 24 καράτια. Είναι 18 γιατί επειδή κολλάει, 24 θα στράβωνε. Τώρα δεν στραβώνει, μπορεί και να το χτενίζει. Αλλά ας αφήσουμε τα μαλλιά. Τα μαλλιά δεν είναι το παν. Πες μου λίγο τα επαγγελματικά. Με το Chase τι γίνεται. 4η χρονιά φέτος, νέα κοστούμια και πολλές αλλαγές. Πάρα πολλές αλλαγές. Προς όφελος του κόσμου. Πάντοτε. Πάντα προς όφελος του Εννοείται. κόσμου. Τι δεν είναι για την παραγωγή. Και όσον αφορά τα συγγραφτά τηλεοπτικά σου, οι 17 κλωστές. 17 γλώσσες βγήκαν πάλι τον Καταπληκτικό. Οκτώβριο. Δεν ξέρω αν το είδατε. Εντάξει. Εντάξει. Απλά δεν έχω λόγια. Τσαφούλιας και η Μιρέλα Παπεκονόμου ξαναβγήκανε Και τον εσύ Οκτώβριο στο Μέγα. και έπαιξες και εσύ. Έπαιξα και Εγώ βασικά ξεκίνησα να το βλέπω για να τον δω, αλλά μετά κόλλησα, παιδιά. Και βγήκε και το καινούργιο μου βιβλίο τον Οκτώβριο, Ποσειδών. Και αυτό θα το δούμε σε Μακάρι. τηλεοπτική διασκευή, κινηματογραφική. Τώρα κάνω τις διασυνδέσεις μου για να γίνει το δεύτερο με τη story, το ποτάμι των χιλιών τυφλών. Θα σου δώσω, στείλε μου ένα μήνυμα, θα σου στείλω το τηλέφωνο του Λάνθιμου. Α, τέλεια, ναι, τον ήθελα. Μπράβο. Νομίζω ότι θα μπορέσετε να συνεργαστείτε μια χαρά. Ειδικά και όταν μιλήσετε, επειδή εγώ του το έχω πει, αλλά εμένα με ντρέπεται, δεν του λες μία να έρθει να το. Η αλήθεια είναι ότι ναι, και εγώ θα το πω. Λίγο, δηλαδή γιατί τώρα που ο άνθρωπος ανεβαίνει, έχει ανέβει κατηγορία και πάει τώρα και στο Dolby Theater κτλ. Ένα μαλάκι το χρειάζεται, νομίζω θα είναι μια καλή ευκαιρία και εσύ να το δείξεις. Είναι μεγάλη μου χαρά που χειρούργησα τον Πάνο τον Δημάκη, ο οποίος είναι αποδεδειγμένα από τους πιο καλλιεργημένους και πιο έξυπνους Έλληνες στην Ελλάδα. Αν αυτό σας λέει κάτι, ότι ένας από τους πιο έξυπνους Έλληνες ήρθε στον Αναστασάκη, χάρηκα πολύ που σε είδα και πάλι και σε περιμένω τον Ιανουάριο για να κάνουμε το 12μηνο επανέλεγχο. Ακριβώς.